Στα δικά μας και πάλι συνεχίζεται ο μεγάλος διαγωνισμός που διοργανώνουν τα παγωτά Δοδόνη σε συνεργασία με τη Σαγιόγκ Θεοχαράκη, τον Αντένα και την Audio Tex, έχοντας μοιράσει ήδη 2 αυτοκίνητα. Ένα ολοκένουργιο πολυτελές όχημα κέρδισε ο Ιωάννης Κωνσταντόπουλος, αφού προτίμησε να απολαύσει τις ξεχωριστές γεύσεις των παγωτών Δοδόνη και να ακολουθήσει τη διαδικασία του διαγωνισμού, στέλνοντας τον νικηφόρο μήνυμα που τον επιβράβευσε. Ήταν μια ευτυχή συγκυρία. Έκανα διακοπές στην πανέμορφη Ήο και είχα δει στο λιμάνι κατάστημα και έγραφε παγωτό Δοδόνη. Πήρα από εκεί το παγωτό. Μετά ο καταστηματάρχης μου έδωσε το φυλάδιο που ήταν ωραίο το αυτοκίνητο και βάσει αυτού έκανα αυτό που έλεγε εκεί και ήμουν τυχερός. Ήδη από τους 2 νικητές έχουμε ακούσει τρομερά σχόλια για το αυτοκίνητο και όλοι έχουν να πούν τα καλύτερα λόγια και για το παγωτό μας. Οπότε νομίζω ένας τρομερός συνδυασμός το να τρως ένα premium παγωτό και να κερδίσεις ένα premium αυτοκίνητο. Μέχρι στιγμής 2 αυτοκίνητα τύπου Τίβολη έχουν ανταμείψει τους νικητές του διαγωνισμού για την επιλογή τους, ενώ θα δοθούν 3 ακόμη, 1 κάθε μήνα, σε όποιον επιλέξει την ποιότητα και τη δροσιά των παγωτών Δοδόνη μέχρι και το Σεπτέμβρη.